κατάστασή της, τουλάχιστον όπως την είδα εγώ προχθές στα κρατητήρια, αν παραμένει η κατάστασή της τέτοια, δηλαδή είναι πολύ νοσηρή ψυχολογικά, αν παραμένει έτσι, θα ζητήσω αναστολή της διαδικασίας, επειδή δεν μπορεί να καταλάβει τη διαδικασία της ποινικής δίωξης ο κατηγορούμενος. Υπάρχει συγκεκριμένη διάταξη. Το υπόμνημα γίνεται κατ' εντολή του κατηγορούμενου, το συντάσσει ο δικηγόρος. Όταν εγώ δεν μπορώ να βεβαιωθώ ότι είναι σε θέση να μου δώσει εντολή και να ξέρει τι κάνει, υπάρχει ένα θέμα εκεί. Κατά τα άλλα, σε σχέση με το έγκλημα, το έχει ομολογήσει. Θεωρεί ότι τη λύτρωσε, ότι τον βλέπει αλτουριστικά, ότι τη λύτρωσε τη μάνα της. Μάλλον και τον εαυτό της αυτή έχει λυτρώσει. Δηλαδή, είναι ομολογημένο, δεν υπάρχει κάποια άλλη κατάληξη από το να πάει είτε στο ψυχιατρίο σήμερα είτε στη φυλακή. Άμα τη δείτε, δεν χρειάζεται να είναι ψυχίατρος κανείς, είναι η εικόνα τροφίμου ψυχιατρίου. Δηλαδή είναι δύο. Είναι και το αλτρουιστικό, το πιστεύει αυτό, ότι τη λύτρωσε. Θεωρεί δηλαδή ότι έχει πράξει δίκαια. Και όλο αυτό έχει γίνει σε υπόβαθρο μεγάλης ψυχοπάθειας. Πρέπει, κάθε κατηγορούμενος πρέπει να είναι σε θέση να αντιλαμβάνεται ότι λύπηται. Ότι πρέπει να απολογηθεί, ότι πρέπει να αμυνθεί. Αυτή δεν το αντιλαμβάνεται. Αυτή είναι μια εντύπωση με τις κοινές αισθήσεις που έχω εγώ σαν άνθρωπος από την κοινωνική μου εμπειρία.